Στον αέρα βρίσκονται οι δύο πιθανοί διεκδικητές των δύο πρώτων θέσεων, οι οποίες θα οδηγήσουν κατευθείαν στην εθνική ομάδα. Είναι ο Μαξάς και ο Τσουλούφης, οι οποίοι προσπαθούν να χάσουν ύψος. Όπως βλέπετε, ο Μαξάς έχει κάνει και αυτιά και εκτός των αυτιών κάνει και ένα ελαφρό σπιράλ για να χάσει ύψος. Έχουν αρχίσει τα θερμικά και λειτουργούν δυνατά. Ο Τσουλούφης από πάνω βλέπετε ότι έχει αρχίσει και κάνει hangovers. Είναι μια τεχνική και αυτή για να χάσεις εύκολα και γρήγορα ύψος. Βέβαια κάθε τι άλλο παρά εύκολο είναι αυτό που κάνει ο Τσουλούφης αυτή τη στιγμή. Πρέπει να έχεις και λίγο στο μάχη. Όριος 10. Σε βλέπω που το περνάς. Και βλέπετε τον Αμαξά τώρα ετοιμάζεται να μπει στην τελική ευθεία για προσγείωση, η οποία είναι μόνο μέρος λόγου, έτσι, η τελική ευθεία, γιατί δεν υπάρχει τελική ευθεία όταν σε βαράει δεξιά-αριστερά θερμικό που σκάει από κάτω σου και εκεί πέρα που είσαι έτοιμος να προσγειωθείς ξαναπογειώνεσαι. Αυτά είναι τα πράγματα, είναι πάρα πολύ δύσκολα, όπου πολύ λίγοι πιλότοι είναι αυτοί που μπορούν με ακρίβεια χιλιοστού να βρουν το στόχο τους, γιατί περί τούτου πρόκειται. Το κέντρο της προσγείωσης είναι πάρα πολύ μικρό, είναι μόνο 10 εκατοστά. Και τον βλέπετε τον Αμαξά, ο οποίος ψιλοστολάρει την πτέρυγα. Γιώργο, καλό ήταν. Μπράβο ρε φίλε. Από το προηγούμενο καλύτερο ήταν πάντα. Ολοφούσκα ξεκλεισμένη, είδες τι μου έκανε. Από το προηγούμενο καλύτερο. Έκανα με κάτι. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως, μια μικρή φούσκα ήταν αρκετή για να βγάλει τον Μαξά εκτός στόχου. Εντάξει, τον έβγαλε μόνο μερικά εκατοστά. 1,90. Μάλλον 1 μέτρο και 90 εκατοστά. Βόρειος με 3. Θανάση. Και ο Τσουλούφης ετοιμάζεται και αυτός για την προσγείωσή του. Συνεχίζει τα εισάγια πάνω από το χώρο της προσγείωσης, προσπαθώντας να χάσει ύψος. Βόρειος με 8. Οι πιλότοι οι οποίοι απογειώθηκαν πρωί-πρωί όταν οι συνθήκες ήταν πιο ήπιες, βέβαια έχουν κάποιο πλεονέκτημα, αλλά... Βόρειος με 3. Αυτά είναι μες στο παιχνίδι. Βόρειος με 6. Βλέπετε τον Τσουλούφη λοιπόν. Φλερ και αυτός πάνω από το χώρο της προσγείωσης. Μια φούσκα τον αναγκάζει να βγει εντελώς εκτός στόχου. Μιλάμε για έναν από τους δύο καλύτερους πιλότους εδώ στις πλατές και όπως βλέπετε μια φούσκα ήταν αρκετή Τι έγινε? για να τον βγάλει εντελώς εκτός στόχου. Καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι αυτό που προσπαθούν τα παιδιά να κάνουν.